καλησπέρα σας. Πώς είστε? Ωραία, μόλις βγήκα από τη ΦΕΗ. Είμαι λίγο ταραγμένος. Με το καλημέρα σας μας έδωσε την σεξουαλική του ταυτότητα. Καλημέρα σας κτηνοβάτηση. Καλημέρα σας κουρόφιλος, τερατόφιλος. Δεν σας αφορά αυτό το πράγμα. Τι κάνω εγώ. Μου φέρνεις κάποια παραδείγματα που είναι τόσο ακραία που δεν μπορώ να συνεχίσω γιατί αισθάνομαι ότι με υποτιμάς. Οπότε θα ήθελα σε αυτό το κομμάτι, αν αυτές είναι οι απόψεις σου, το παίρνω προσωπικά γιατί είναι δική μου εκπομπή. Βγάλει το ακουστικό από αυτή να μιλήσουμε, αν θες. Εγώ δεν έχω. Τι εννοείς? Δεν μου μιλάει κανείς στο ακουστικό. δεν αυτή τη έχεις. στιγμή. Okay. Τι θέλεις να πεις τώρα, ότι κάποιος μου λέει κάτι? Όχι, ότι δεν μιλάω μόνο με σένα. Αισθάνθηκα ότι μπήκα σε μια λογοκρισία της σκέψης μου. Όλοι έχουν την άποψή τους, δεν μπορώ να έχω την άποψή μου. Ότι δεν μας ενδιαφέρει η προσωπική, η σεξουαλική, ο προσανατολισμός, ο σεξουαλικός του καθένα παρά μόνο το έργο που παράγει. Γιατί σαν πολιτικός, σαν καλλιτέχνης, σε αυτά, τι μου το βγάζει από την αρχή. Καλημέρα σας, είμαι ας πούμε γεροντολάγνος. Τι σε ενδιαφέρει εσένα να είμαι γεροντολάγνος? Τι μου το βγάζει από την αρχή, μου το κάνει σημαία. Και κάθε φορά ενοχλήσει με αυτό το πράγμα και αναπαράγεις αυτό. Είναι ομοφοβικό από την πλευρά του. Αυτό που κάνει είναι άκρος ομοφοβικό, άκρος ρατσιστικό και άκρος διχαστικό. Άρα σας έχει στεναχωρήσει όλο αυτό που έχει γίνει, αυτό που βγήκε στην επιφάνεια, που δεν θέλετε? Με έχει στενοχωρήσει που είμαστε ένας λαός, που έχουμε μπει σε ένα διχασμό, που έχουμε μπει σε μια εκ των ουκάνευ προβληματισμό για το αν τα παιδιά και ο προσανατολισμός τους και αυτά. Δεν μας αφορούν αυτά. Μας αφορά το θέμα της επιβίωσης. Δεν με αφορά που πήγε ένας αρχαίος λαός στην Πάτρα να πάρει αυτόγραφο από την Αντζελίνα Τζολί και δεν πήγε να ψηφίσει. Αυτό με ενδιαφέρει. Αυτό με στενοχώρησε. Ότι να πάρουμε αυτόγραφο από την Αντζελίνα Τζολί. Και τι σημαίνει Αντζελίνα Τζολί? Είναι μια ηθοποιός του Χόλιγουντ η οποία ήρθε στην Ολυμπία. Τι δεν καταλαβαίνετε? Το Τάσο Ξιαρχό θα επικοινωνήσετε μαζί του όταν βγήκε εκείνος? Δεν έχω καμία έννοια να επικοινωνήσω. Εγώ θέλω να ξαναμπω μέσα. Είπατε ότι κάποια σκηνικά δεν παιχτήκαν εν τέλει. Από αυτό που έζησα, πολύ λίγα παιχτήκανε. Έζησα μια υπερπαραγωγή και παιχτήκανε πάρα πολύ λίγα πράγματα. Δεν ξέρω ποιος έκανε το μοντάζ. Ποιος κράτησε τις σκηνές. Και εμένα πιστεύετε? Δεν το λέω αυτό, δεν το εξετάζω, αλλά αυτό που είδα δεν με αντιπροσώπευσε. Αφήσατε και κάποια... Εγώ έκανα ένα χορό μες στη βροχή, μες στην καταιγίδα και δεν το είδα. Αφήσατε και κάποια υπονοούμενα σχετικά με το λόγο που αποχώρησε η Δήμητρα Αλεξανδράκη για την υγεία της, ότι μήπως δεν ήταν αυτό εν τέλει? Αυτά να τα ρωτήσετε, το Ξαρχό. Τα ξέρει αυτός? Αυτός μας ενημέρωσε για τους λόγους που έφυγε, on camera, που είναι πολύ βαθύτεροι από τους λόγους της υγείας. Ναι. Εσείς δεν τους ξέρετε? Δεν θέλω να τους φάνε να παράξω. Είναι λίγο σαν κουτσομπολιό. Αλλά ο Ξαρχός το είπε και στις κάμερες μπροστά. Κάτι με τα λιβάνια, με τα αυτά. Έτσι. Για τα ποσά που έχουμε ακούσει των παικτών, έχουμε ακούσει και κάποιους πεντεψήφιους αριθμούς. Δεν ξέρω τι έχει κλείσει ο καθένας. Γεγονός ότι παίζονται πάρα πολλά λεφτά. Και είναι λίγο με συνθήκες αρένας στημένο όλο το παιχνίδι. Δηλαδή κάποιος φεύγει. Και τον αδύνατο κρίκο ή τον δημιουργούμε ή τον στοχοποιούμε σαν αδύνατο κρίκο, ενώ είναι ο δυνατός μας αντίπαλος, κάνοντας ένα παρεάκι. Γιατί λειτουργεί και σαν παρεάκι όλη η ιστορία μέσα. Εσείς θα θέλατε ακόμα να παρευρίσκεστε εκεί? Εγώ θα ήθελα να ήταν πραγματικό το παιχνίδι, έτσι όπως το είδα στο αμερικάνικο. Που ήταν δεν ήταν αυτό που περιμένατε? Όχι, που ήταν πολύ σκληρό, που ήταν πραγματικά ένα παιχνίδι που είχε να κάνεις με τα όρια του εαυτού σου και θα ήθελα να μείνουν μέσα οι celebrities όλοι μέχρι το τέλος. Και στο τέλος ο νικητής να έβγαινε αυτός που θα έχει μαζέψει τους περισσότερους πόντους. Και ο τελευταίος θα ήταν αυτός με τους λιγότερους πόντους και έτσι θα ήταν και η μετάφραση στα οικονομικά. Από αυτή τη μικρή εμπειρία που είχατε, θα πηγαίνατε στο Survivor? Θεωρείτε ότι είναι κάτι αντίστοιχο? Θα πήγαινα παντού όπου είμαι δεκτός και μου κάνουν πρόσκληση.